Προβλέψεις 2024 για τον τοξότη. Αστρογνωσία, αυτογνωσία. Αγαπητοί φίλοι της αστρολογίας, γεια σας. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας με θέμα τις ετήσιες προβλέψεις του 2024 για το ζώδιο του τοξότη. Το παρόν βίντεο είναι για σας αν έχετε τον ήλιο ή τον οροσκόπο σας στο ζώδιο του τοξότη. Ας εξετάσουμε λοιπόν τα κύρια αστρολογικά γεγονότα του 2024 και πώς θα σας επηρεάσουν, ώστε γνωρίζοντας εξ αρχής τις πιθανές επιδράσεις τους να μπορέσετε να προετοιμαστείτε καταλήλως για το νέο έτος που καταφτάνει. Το 2024 υπόσχεται να είναι μια ενδιαφέρουσα χρονιά για τις σχέσεις σας, καθώς ο κυβερνήτης σας ο Δίας, ο πλανήτης της τύχης και διεύρυνσης, θα περάσει στο απέναντι ζώδιο από εσάς, το Δίδυμο, στις 26 Μαΐου, όπου και θα παραμείνει για 12 μήνες. Αν ο οροσκόπος σας είναι στον τοξότη, ο Δίας θα εισέλθει στον 7ο οίκο σας και θα φέρει πλήθος ευκαιριών για ανάπτυξη και διεύρυνση σε κάθε λογή σχέση ή συνεργασία. Θα πρέπει να αξιοποιήσετε τη θετική αυτή ενέργεια, διοχετεύοντάς την με τρόπο επικοδομητικό και ωφέλιμο. Επειδή ο Δίας μεγενθύνει ότι αγγίξει και ο πολυπράγμων Δίδυμος έχει την τάση να διασπά την προσοχή και την ενέργεια σε πολλές διαφορετικές κατευθύνσεις, πιθανόν να παρουσιαστούν πολλές διαφορετικές απόψεις και επιλογές στο διάστημα αυτό που θα πρέπει να διαχειριστείτε. Θα πρέπει να προσέξετε την ποιότητα και ποσότητα των στόχων που θα επιλέξετε να κυνηγήσετε και να υλοποιήσετε στο διάστημα των 12 μηνών της διέλευσης του Δία από τον 7ο οίκο σας, για να μην παραφορτωθείτε και εξαντλήσετε τον εαυτό σας. 2-3 μέρες πριν και 2-3 μέρες μετά την είσοδο του Δία στο Δίδυμο, παρατηρήστε τι συμβαίνει γύρω σας, γιατί τα περιστατικά της περίοδου αυτής θα χρωματίσουν το υπόλοιπο διάστημα της διέλευσής του. Τα θέματα, οι προτάσεις, τα γεγονότα που μπορεί να προκύψουν εκείνες τις μέρες θα σας δώσουν κάποιες ενδείξεις που αξίζει να επικεντρώσετε τις ενέργειες και προσπάθειές σας στο επόμενο 12μηνο κύκλο. Μπορεί να γνωρίσετε ένα νέο έρωτα, να παντρευτείτε, να συνάψετε ωφέλιμες συνεργασίες, να κερδίσετε περισσότερα χρήματα από μια εξαιρετική επιχειρηματική ή οικονομική συμφωνία, να έχετε ευκαιρίες για ανάπτυξη και επαγγελματική άνοδο. Οι γεννημένοι μεταξύ της 22 Νοεμβρίου και της 11 Δεκεμβρίου θα λάβετε τις ευλογίες του Δία απευθείας στον ήλιο σας το 2024. Όσοι έχετε γεννηθεί μετά τις 12 και έως τις 21 Δεκεμβρίου θα τις λάβετε το 2025. Το ίδιο ισχύει και για σας που έχετε τον οροσκόπο σας στο ζώδιο του τοξότη. Αν ανήκετε στις πρώτες 20 μοίρες του ζωδίου, θα λάβετε τις ευεργετικές επιδράσεις του Δία το 24 και οι υπόλοιποι θα τις λάβετε το 2025. Η θετική επιρροή του Δία στις σχέσεις έρχεται να αντισταθμίσει τις δύσκολες και προκλητικές καταστάσεις που σας δημιουργεί ο Κρόνος, ο οποίος ξεκίνησε ένα νέο επταετή κύκλο τον Μάρτιο του 2023 με την είσοδό του στο ζώδιο των Ιχθύων και τη διέλευσή του από τον 4ο οίκο της οικογένειας και του σπιτιού. Κάτω από την επιρροή του Κρόνου στον οίκο αυτό, συχνά αναλαμβάνει κανείς να κάνει επισκευές ή ανακαινήσεις στο σπίτι ή τα κινητά του, γιατί ο Κρόνος αφορά τις δομές, τα θεμέλια και την ανοικοδόμησή τους. Μπορεί να χτίσετε το καινούριο σπίτι σας ή να αλλάξετε τόπο κατοικίας. Ίσως ενδιαφερθείτε τώρα για τις ρίζες σας και θελήσετε να μάθετε περισσότερα για την ιστορία του τόπου, των προγόνων σας ή την ιστορία του τόπου διαμονής σας. Επίσης, το 2024 οι εκλήψεις πέφτουν στους τομείς που αφορούν τη χαρά της ζωής, τις απολαύσεις και τα χόμπι, τους φίλους και τις ομάδες σας, τα όνειρα και τις ελπίδες σας. Καλείστε να έρθετε σε επαφή και να ασχοληθείτε με πρόσωπα και πράγματα που αγαπάτε και σας ευχαριστούν. Εργαστήκατε πολύ σκληρά και εντατικά τα τελευταία χρόνια και έχετε την ανάγκη τώρα να ξεκουραστείτε και να χαλαρώσετε, ώστε να αποκαταστήσετε την ισορροπία στη ζωή σας. Εκ φύσεως είστε γενναιόδοροι και δίνετε πολλά από τον εαυτό σας στους άλλους. Πρέπει λοιπόν τώρα να βρείτε μια χρυσή τομή και να εξισορροπήσετε την ενέργεια και φροντίδα που δίνετε στα άλλα πρόσωπα με αυτήν που λαμβάνετε από αυτά. Το 2024 μπορείτε να δώσετε στον εαυτό σας το πράσινο φως
να αρχίσει να λαμβάνει από τους άλλους και όχι μόνο να δίνει. Το Γενάρη, εσείς οι τοξότες είστε από τα ελάχιστα ζώδια που ξεκινούν το νέο έτος γεμάτη ζωτικότητα και δράση, έτοιμοι να ρηχθείτε στη δουλειά γεμάτη πάθος και έμπνευση. Ο Άρης, ο πλανήτης της δράσης, ενεργοποιεί τον ήλιο και τον οροσκόπο σας, δίνοντάς σας περισσή ενέργεια και αποφασιστικότητα να κυνηγήσετε τους στόχους σας. Στις 4 του μήνα η προσοχή σας στρέφεται στα οικονομικά, καθώς ο Άρης εισέρχεται στο δεύτερο οίκο των οικονομικών σας. Ίσως ξοδέψετε και περισσότερα χρήματα το Γενάρη, κάνοντας σημαντικές αγορές, πράγματα που χρειαζόσασταν εδώ και καιρό να αποκτήσετε, ίσως με τις εκπτώσεις, ή να κάνετε μια επένδυση που θα διευκολύνει σημαντικά τη ζωή σας. Είναι επίσης ιδανική περίοδος για να εξετάσετε πώς θα μπορούσατε να αυξήσετε τα κέρδη και τις εισπράξεις σας ή να βελτιώσετε την οικονομική διαχείριση των πόρων σας το 2024. Ο Φλεβάρης στρέφει το βλέμμα σας στις επικοινωνίες και μετακινήσεις, ενώ οι επαφές σας με τα αδέρφια, τους συγγενείς και οι γειτονές σας μπορεί να αυξηθούν τώρα. Εξετάστε τώρα πού χρειάζεται να βελτιώσετε το διάβλο των επικοινωνιών σας και να οργανώσετε τη ζωή σας καλύτερα. Στις 23 Φεβρουαρίου ο Ερμής περνά στον 4ο οίκο της οικογένειας και του σπιτιού και ανοίγει το δρόμο για τη διέλευση του Άρη τον επόμενο μήνα. Τις μέρες εκείνες μπορεί να υπάρξει αυξημένη ένταση μεταξύ της επαγγελματικής και προσωπικής σας ζωής και να κληθείτε να εξισορροπήσετε τους δύο αυτούς τομείς του οροσκοπίου σας. Τα πράγματα εντείνονται εξαιτίας της έντασης στον άξονα αυτό γύρω από την Πανσέλινο στην Παρθένο στις 24 Φεβρουαρίου. Η Πανσέλινος πέφτει στον 10ο οίκο της καριέρας, των φιλοδοξιών και του δημόσιου βίου σας. Καλείστε να εξισορροπήσετε τις εντάσεις, ώστε μην αντισταθείτε, αλλά ούτε και να αντιδράσετε σε αυτές, καθώς εκδηλώνονται, είτε στο χώρο του σπιτιού, είτε στο χώρο της δουλειάς. Τον Μάρτη οι οικογενειακές υποθέσεις και τα κίνητα εξακολουθούν να απαιτούν ιδιαίτερη προσοχή και σκληρή δουλειά. Όμως, στις 10 Μαρτίου, η νέα σελήνη στο χώρο της οικογένειας και στις 11 του μήνα η είσοδος της Αφροδίτης στον οίκο αυτό φέρνει ευλογίες, αρμονία, αγάπη, ανέσεις και αυθονία. Στις 22 Μαρτίου, ο Άρης επίσης ενεργοποιεί τον οίκο της οικογένειας και του σπιτιού, φέρνοντας την υλοποίηση ορισμένων στόχων σας. Από όπου διελάβει ο Άρης, εκεί απαιτείται να δραστηριοποιηθείτε περισσότερο. Είναι λοιπόν ο καιρός για δράση και αποφασιστικότητα και αξίζει να διοχετεύσετε την ενέργεια αυτή του Άρη επικοδομητικά και όχι να καθίσετε παθητικά και να την αφήσετε ανεκμετάλλευτη. Η ενεργοποίηση του 4ου οίκου αυτό το μήνα μπορεί να περιλαμβάνει την ανακαίνιση ή ανοικοδόμηση μιας κατοικίας, τη φροντίδα των μελών της οικογένειας, την αφοσίωση στην κατοίκον απασχόληση, την ενίσχυση της συναισθηματικής σας ασφάλειας ή την βοήθεια που θα προσφέρετε στη μητέρα σας, για παράδειγμα. Παρ' όλα αυτά, με την έναρξη της περίοδου των εκλήψεων θα αισθανθείτε την προσοχή σας να μετατίθεται από τον άξονα του σπιτιού και της εργασίας στον άξονα του 11ου και 5ου οίκου που αφορά την ποιότητα της αγάπης και ικανοποίησης που μοιράζεστε με τους άλλους, τα παιδιά σας, το ρομαντικό σας σύντροφο ή τη δημιουργικότητα δημιουργικότητα που διοχετεύετε στις διάφορες εργασίες σας και δραστηριότητές σας έναντι των ελπίδων και ονείρων σας, των φίλων και ομάδων σας. Η πρώτη σεληνιακή έκλειψη της περίοδου των εκλήψεων αυτών στον άξονα του 11ου και 5ου οίκου στις 25 Μαρτίου πραγματοποιείται στο φιλικό ζυγό στον 11ο οίκο σας και μπορεί να αφορά τις ελπίδες και τα όνειρά σας για το μέλλον, τους φίλους ή τις ομάδες σας. Μπορεί επίσης να φέρει και αμοιβές για την επιχείρηση ή δουλειά σας. Όμως, μια εβδομάδα πριν την έκλειψη της σελήνης, καλό είναι να αποφύγετε μεγάλες και σημαντικές αποφάσεις ή ρίσκα, διότι μετά την έκλειψη θα έχετε περισσότερες πληροφορίες στη διάθεσή σας και θα μπορείτε να έχετε μια πιο ξεκάθαρη εικόνα των καταστάσεων. Στη συνέχεια έχουμε άλλη μια έκλειψη, αυτή τη φορά του ήλιου, που πραγματοποιείται στις 8 Απριλίου στο ζώδιο του Κρυού, που αφορά τον 5ο οίκο των παιδιών, του έρωτα, των χόμπι, της δημιουργικής σας αυτοέκφρασης. Αν λοιπόν έχετε να πάρετε μια σημαντική απόφαση γύρω από αυτά τα θέματα, όπως
σχετικά με τα παιδιά σας ή την αλλαγή εργασίας με στόχο να εργαστείτε σε μια δουλειά που σας ευχαριστεί περισσότερο και που πάντα επιθυμούσατε να κάνετε, περιμένετε καλύτερα να περάσουν οι εκλήψεις και μην αφήσετε τους άλλους να σας πιέσουν και να σας κάνουν να βιαστείτε να πάρετε τις αποφάσεις αυτές. Μετά τις 12 ή 13 Απριλίου θα έχετε μια πιο ξεκάθαρη εικόνα και όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε στη διάθεσή σας που θα σας βοηθήσουν να πάρετε μια πιο σωστή απόφαση. Ένας ακόμα λόγος για να αποφύγετε τις σημαντικές αποφάσεις ή τα λαντσαρίσματα τον Απρίλιο είναι ότι από την 1η έως τις 25 Απριλίου ο Ερμής θα βρίσκεται σε ανάδρομη κίνηση και η αναδρομή του Ερμή επηρεάζει τον 5ο οίκο και ίσως είναι η καλύτερη περίοδος για επανασυνδέσεις με ένα παλιό αίσθημα ή την ενασχόληση με μια δραστηριότητα που κάποτε σας ευχαριστούσε. Επίσης, στην ίδια περίοδο έχουμε και την είσοδο του Άρη στον οίκο αυτό, ώστε είναι η στιγμή να σκεφτείτε και να προγραμματίσετε τις δραστηριότητες και τους στόχους σας πάνω σε θέματα αναψυχής, παιδιών ή δημιουργικότητας για το υπόλοιπο έτος και να καταστρώσετε το σχέδιο δράσης σας για να τα υλοποιήσετε. Στις 21 Μαΐου ο ήλιος εισέρχεται στο απέναντι από εσάς ζώδιο του Διδύμου και η προσοχή σας στρέφεται σε σχέσεις και συνεργασίες. Όμως, στις αρχές του μήνα έχετε τη νέα σελήνη, τον ήλιο και το Δία να κινούνται στον Ταύρο και να διαλάβουν από τον 6ο οίκο της δουλειάς, της καθημερινής ρουτίνας και της υγείας σας. Και είναι μια γόνιμη περίοδος για να πάτε για check-up, να επισκεφτείτε τον οδοντίατρο ή να ξεκινήσετε ένα πρόγραμμα σωματικής άσκησης για την ενίσχυση της υγείας σας. Όταν όμως ο ήλιος εισέλθει στο Δίδυμο και στις 26 Μαΐου ο Δίας, οι ρυθμοί αλλάζουν και η κοινωνικότητά σας ενεργοποιείται αισθητά, καθώς ο συνδυασμός των δύο αυτών ευεργετών πλανητών σας αναζωογονούν και σας γεμίζουν αισιοδοξία. Έχετε διάθεση να βγείτε, να συναναστραφείτε με πολλούς διαφορετικούς ανθρώπους, να βελτιώσετε τις προσωπικές και επαγγελματικές σας σχέσεις, να συνάψετε νέες χρήσιμες συνεργασίες, να αναζητήσετε τη συμβουλή ή καθοδήγηση ενός επαγγελματία σε ένα θέμα που σας απασχολεί. Επίσης, ο Ερμής κινείται τώρα ορθόδρομος και είναι η κατάλληλη περίοδος για να εκφράσετε τις ιδέες σας, να κοινοποιήσετε τα σχέδιά σας και τις θέσεις σας και να μετακινηθείτε πιο άνετα στο άμεσο περιβάλλον. Μάλιστα, ο πλανήτης της επικοινωνίας βρίσκεται στο Δίδυμο, όπου αισθάνεται στο σπίτι του και έτσι η διέλευσή του από τον τομέα των σχέσεων σας δίνει μεγαλύτερη ευχέρεια στις επικοινωνίες, στις διαπραγματεύσεις και τη μετάδοση των ιδεών και απόψεών σας. Στις 6 Ιουνίου πραγματοποιείται η νέα σελήνη στο Δίδυμο, φέρνοντας νέες ευκαιρίες να σπείρετε τους σπόρους σας και να λανσάρετε νέα εγχειρήματα που υπόσχονται πρόοδο και ανάπτυξη. Στα τέλη Ιουνίου ο Κρόνος γυρίζει ανάδρομος και τις μέρες αυτές χρειάζεται να κάνετε μια αναπροσαρμογή και ίσως θα μπορούσατε να πάρετε μερικές μέρες άδεια για να ξεκουραστείτε και να ανασυγκροτηθείτε. Ο Κρόνος είναι ο πλανήτης της σκληρής δουλειάς και όταν βρίσκεται σε ανάδρομη κίνηση, μας καλεί να κάνουμε μια παύση ή να ελαττώσουμε την ταχύτητά μας. Στις 20 Ιουλίου θα υπάρξει άλλη μια ενεργοποίηση του 7ου οίκου σας, ιδίως αν έχετε τον οροσκόπο στον τοξότη και οι προβολείς θα πέσουν πάνω στις σχέσεις σας με τον σύντροφο, τον συνέτερο, τους συναδέλφους, τους φίλους ή πελάτες σας. Ίσως υπογράψετε ένα συμβόλαιο συνεργασίας ή ξεκινήσει μια ενδιαφέρουσα προσωπική ή επαγγελματική σχέση. Μπορεί να αποφασίσετε να είστε πιο οργανωμένοι ή στην ώρα σας στα ραντεβού και πιο συγκροτημένοι. Από τα τέλη του Ιουλίου και τον Αύγουστο είναι ιδανική περίοδος για να εξετάσετε τις οικονομικές σας συνεργασίες και να τακτοποιήσετε τις εκκρεμότητες σε δάνεια, χρέη, φορολογικά ή κληρονομικά ζητήματα και επενδύσεις, ενώ αν αντιμετωπίζετε προβλήματα με τους κοινούς πόρους που συνδιαχειρίζεστε με τον σύντροφο ή τον οικονομικό φορέα, έναν οικονομικό φορέα στη ζωή σας, μπορείτε να ζητήσετε τη συμβουλή ενός ειδικού ή επαγγελματία για να βρείτε τον καλύτερο τρόπο αντιμετώπισης του. Τον Αύγουστο η Αφροδίτη ενεργοποιεί τον 10ο οίκο της καριέρας και των φιλοδοξιών σας, φέρνοντας θετική και όμορφη ενέργεια στο χώρο της δουλειάς ή στο δημόσιο βίο σας και στις σχέσεις σας με πρόσωπα εξουσίας ή τον πατέρα σας. Η νέα σελήνη επίσης ενεργοποιεί αυτό το μέρος του οροσκοπίου, κάνοντας τον Αύγουστο έναν ιδανικό μήνα για να πάρετε μια προαγωγή ή να αναλάβετε μια νέα θέση απασχόλησης, μάλλον σε πιο υπεύθυνο ρόλο. Επιπλέον μπορείτε τώρα να σπείρετε τους σπόρους σας
και να θέσετε νέες προθέσεις ή να εργαστείτε πάνω στη νέα στρατηγική στους τομείς της καριέρας ή της κοινωνικής ζωής σας. Επιπλέον ο Ερμής γυρίζει ανάδρομος τον Αύγουστο και σας ζητά να κάνετε μια παύση από το τρέξιμο και να χαλαρώσετε λιγάκι. Έτσι ο Ερμής θα κινηθεί ανάδρομος από τις 5 έως τις 28 Αυγούστου, όταν θα αρχίσει και πάλι να ανακτά ταχύτητα. Και έχοντας αυτές τις πληροφορίες στη διάθεσή σας από τώρα, μπορείτε να προγραμματίσετε τη χρονιά σας και να συγχρονιστείτε σε αρμονία με τους ρυθμούς του σύμπαντος. Την 1η του Σεπτέμβρη αποφύγετε τις σημαντικές συναντήσεις ή διαπραγματεύσεις, διότι ένας από τους μακρινούς πλανήτες αλλάζει κατεύθυνση και γυρίζει ανάδρομος. Πρόκειται για το μεγάλο αφυπνιστή ουρανό που φέρνει υπερένταση στο νευρικό μας σύστημα, ιδίως αν είμαστε παραφορτωμένοι με καθήκοντα και υποχρεώσεις. Προσπαθήστε λοιπόν να χαλαρώσετε τις μέρες γύρω από τη στροφή αυτή του ουρανού σε ανάδρομη πορεία. Προτιμότερο να χρησιμοποιήσετε την ενέργεια αυτή για διαλογισμό και χαλάρωση ή εσωτερική δουλειά. Στις 4 Σεπτεμβρίου καλείστε να εξετάσετε τα οικονομικά σας και να δείτε που είναι που χρειάζεται να κάνετε κάποιες τροποποιήσεις ή αναθεωρήσεις. Αποφύγετε τις σπατάλες και τις μεγάλες αγορές ή επενδύσεις. Καλύτερα να επαναξιολογήσετε την οικονομική σας κατάσταση, τη βιωσιμότητα του τρόπου διαβίωσης και να κάνετε τις απαιτούμενες τροποποιήσεις στη διαχείρισή σας. Και αυτό γιατί στις 18 Σεπτεμβρίου πραγματοποιείται άλλη μια έκλειψη στους Ιχθύες, αυτή τη φορά στον 4ο οίκο της οικογένειας και του σπιτιού, ώστε αν κάτι προκύψει με ένα μέλος της οικογένειας ή τα κινητά σας τις μέρες γύρω από την έκλειψη, θα πρέπει να επαναπροσδιορίσετε πώς διαθέτετε τον χρόνο, την ενέργεια και τους πόρους σας. Να αποφύγετε τις σημαντικές αποφάσεις ή δραστικές κινήσεις πριν την έκλειψη. Και όπως προαναφέραμε, μετά την έκλειψη κάποια πράγματα θα έρθουν στο φως που θα σας βοηθήσουν να πάρετε μια πιο σωστή απόφαση, έχοντας μια πιο ξεκάθαρη εικόνα των καταστάσεων. Επίσης, στις 2 του Οκτώβρη πραγματοποιείται η έκλειψη του ήλιου στο Ζυγό στους τομείς του 11ου οίκου, ώστε η κοινωνική σας ζωή, οι φίλοι και οι ομάδες έρχονται στο προσκήνιο. Θα μπορούσατε να κάνετε μια αξιολόγηση των φίλων ή συνεργατών σας και των στόχων που μοιράζεστε με τις ομάδες και την κοινότητά σας. Ίσως θελήσετε να έρθετε σε επαφή με ομοειδεάτες τώρα και να συντονίσετε τις προσπάθειές σας για την επίτευξη κοινών στόχων. Μπορεί πάλι να θελήσετε να εξετάσετε τους μελλοντικούς σας στόχους, τις ελπίδες και τα όνειρά σας και να κάνετε ένα ξεκαθάρισμα ή μία αναπροσαρμογή. Στις 9 Οκτωβρίου ο κυβερνήτης σας θα γυρίσει ανάδρομος και είναι η στιγμή να συσπυρωθείτε, να αλατώσετε ταχύτητα και να τακτοποιήσετε τις εκκρεμότητές σας, αντί να επιδιώκετε νέες ενάρξεις και πρωτοβουλίες. Ήρθε ο καιρός να αναθεωρήσετε το προηγούμενο διάστημα, να δείτε τι επιτύχατε τους τελευταίους μήνες και τι μπορείτε να βελτιώσετε για να προχωρήσετε στο επόμενο στάδιο εξέλιξής σας στους τομείς των σχέσεων και συνεργασιών, όταν ο πλανήτης της διεύρυνσης επανέλθει σε ορθή πορεία. Στις 11 του Οκτώβρη, οι δεσμευμένοι ή όσοι βρίσκεστε σε μια επαγγελματική συνεργασία, μπορείτε να συζητήσετε με τον συνέτερο ή τον σύντροφό σας πώς θα μπορούσατε να βελτιώσετε την οικονομική σας κατάσταση ή συνδιαχείριση και να ενισχύσετε το δεσμό ή τη συνεργασία σας. Στις 17 Οκτωβρίου η Πανσέλινος στον Κριό στρέφει το βλέμμα σας στις χαρές της ζωής, τα χόμπι, τον έρωτα και τα παιδιά. Και μπορεί τώρα να δείτε μια δημιουργική σας εργασία να ολοκληρώνετε αισίως και να εκθέτετε το έργο σας δημοσίως ή να αναγνωρίζονται τα ταλέντα σας. Μπορεί επίσης να υπάρξουν κάποιες συνειδητοποιήσεις ή αποκαλύψεις γύρω από τα παιδιά ή το ρομαντικό σας σύντροφο. Το Νοέμβρη ενεργοποιεί το 12ο οίκος του υποσυνειδήτου και του παρελθόντος, προετοιμάζοντάς σας για την περίοδο των γενεθλίων σας. Βρίσκεστε στον προθάλαμο και ετοιμάζεστε να αποδεχτείτε το νέο προσωπικό έτος που ξεκινά την ημέρα των γενεθλίων σας. Στις 21 Νοεμβρίου ο ήλιος περνά στο ζώδιό σας και ο προβολέας πέφτει στον πρώτο οίκο του εγώ και της ατομικότητας. Είναι μια περίοδος όπου αισθάνεστε αναζωογονημένοι, έτοιμοι για δράση. Ο προβολέας βρίσκεται πάνω σας και οι άλλοι σας προσέχουν και θέλουν να ακούσουν τι έχετε να πείτε και να δουν τι έχετε να προσφέρετε. Αν το προηγούμενο διάστημα προετοιμάσατε το σχέδιο δράσης σας, ήρθε η στιγμή να το βάλετε σε εφαρμογή, να σπείρετε νέους σπόρους και να προχωρήσετε μπρος ολοταχώς.
Μην αφήσετε αυτή την περίοδο να σας προσπεράσει ανεκμετάλλευτη. Αξιοποιήστε την για να βελτιώσετε την εμφάνισή σας, να ενισχύσετε τις σχέσεις σας με τον εαυτό σας, να ασκηθείτε, να τονώσετε το σώμα σας, να ασχοληθείτε με τους ρόλους σας ή την αποστολή σας στον κόσμο. Η διάθεσή σας είναι αισιόδοξη και θετική, καθώς πλησιάζουν οι γιορτές και έχετε την ευκαιρία να κάνετε κάτι που πραγματικά απολαμβάνετε, δηλαδή να βρεθείτε σε επαφή με τους γύρω σας και να επικοινωνήσετε μαζί τους. Ο Δεκέμβρης είναι επίσης ένας εξαιρετικός μήνας για νέες ενάρξεις και εγχειρήματα ή να κάνετε αλλαγές στο χτένισμα ή την εμφάνισή σας. Την πρώτη του μήνα η νέα σελήνη στο ζώδιό σας φωτίζει τον τομέα του εγώ και της προσωπικότητας και είναι η καλύτερη στιγμή για να σπείρετε νέους σπόρους και να θέσετε νέες προθέσεις και στόχους για το επόμενο εξάμηνο. Μπορείτε να εξερευνήσετε τις επιλογές σας και να πειραματιστείτε. Μην αναβάλλετε αυτού του είδους τις εμπειρίες για αργότερα ή για το μέλλον. Αδράξτε την ευκαιρία να εμπλουτίσετε τη ζωή σας με ποικίλες εμπειρίες και να κινηθείτε ελεύθερα στον κόσμο. Το Δεκέμβρη η ανάδρομη κίνηση του Άρη θα επηρεάσει τους τομείς των διεθνών σχέσεων, ταξιδιών, σπουδών, της πίστης και κοσμοθεωρίας σας μέχρι και τα τέλη Φεβρουαρίου. Όμως το διάστημα αυτό προσφέρεται για αναπρογραμματισμό και επαναξιολογήσεις, διορθώσεις και επαναπροσδιορισμούς καθώς προετοιμάζεστε για την άνοιξη του 2025. Σας εύχομαι ό,τι καλύτερο για ένα χαρούμενο 2024 γεμάτο υγεία και σύνεση. Αν επιθυμείτε μία εξατομικευμένη αστρολογική ανάλυση του οροσκοπίου σας ή μία απάντηση σε ένα θέμα που σας απασχολεί, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου αποστέλλοντας το μήνυμά σας στο astrojojo@gmail.com. Σας ευχαριστώ.